Πώς είναι το όνομα μας? Χριστίνα. Χριστινάκο. Το επίθετο? Τώρα να καχύδι. Και το πατρικό? Σεφιάνοβα. Τώρα ζω στην Αδυγία. Έχω μωρό, Παναγιώτης ακούει. Δουλεύω. Δουλεύω με τον άντρα, Δημήτρη ακούει. Ζω καλά, όλα καλά. Πού γεννήθηκες? Στη Σότσι. Ναι. Αδεκά ζω 5 χρόνια. Αδεκά, εκεί καíme. Ο πατέρα μου εκεί κάει, η μάνα μου εκεί κάει. Ο παππούλη μου εκεί κάει ζει. Και Αττινό Καλачев είναι Ρωμαϊκό, Ναι, και αυτός чипкала по Καλачев και πολλά ξέρει. Άμα άσχη μ' ακούει τώρα. Α, στην ποντιακή παράδοση δεν το ξέρεις. Να μαγειρεύσεις ξέρεις? Ξέρω, πώς και ξέρω. Ну και ξέρω λαχανικά. Αγαπώ χαβίτσα, αγαπώ πουρανία, αγαπώ. Άμα ξέρει πώς μαϊρεύνε ξέρω και να τρώω αγαπώ. Και τα ρωμαϊκά χορών τα σχολές? Ну και ξέρω εγώ, κατέρα και χορεύω. Τα τραγωδίες? Ξέρω. Αγαπώ να ακούω τα... Ναι, αλλά να λες αυτά. Ναι, γιοκ. Και μπορώ να τραγωδώ. Δεν θα λέω. Τα παιδιά ξέρουν Ρωμαϊκά? Εγώ καλά μαγειρεύω, τους λέει. Τα παιδιά ξέρουν Ρωμαϊκά? Ναι, εγώ ένα, τόσο μικρός, το μικρός. 3 χρονών. Άμα Καλачев, ναι, Καλачев. Και τραγωδία που ξέρει. Καλачев και πώς, ο πατέρας. Ναι, Ποιος? Ποιος ο πατέρας. Долі. Αυτός ξέρει να τραγωδία, αγαπά τον. Τώρα... Και το τραγωδία λέει? Πώς θα το στραβωδεί? Καπιτάν, το ξέρει. Γιοκ, ну πώς λέει. Ασπέρωσε και σαν μακρά ασπάμε. Да? Έλα πολύ μας πέρασε. Έλα πολύ μας самакра. Αυτό σαν το τραγωδία ξέρει. Πάπα, ας τραγουδούμε. Και εμείς τραγουδούμε. Να ακούμε Ρωμαϊκά, τα τραγούδια έτσι λέει. Ну, αυτός Καλачев, εμείς έτσι Καλачев, μισό. Μητημένο ρωσικά Καλачев, να ξέρει ρωσικά. Και μητικίνον Καλачев και ελληνικά και ρωμαϊκά. Αυτός ξέρει, πολλά ξέρει. Εγώ πολλά ξέρω. Εγώ όλα ξέρω, αυτός λέει, εγώ όλα ξέρω. Язык хороший. Ευχαριστώ πολύ.